Λοιπόν, μόλις το παραλάβαμε εδώ με τον αγαπητό Ντίνο και θα δοκιμαστεί, το ανοίξαμε, θα δοκιμαστεί σε dummy load, windshield λοιπόν και HP και δύο dummy load. Για μεν ισχύει με ένα, για δε στάσιμα με δύο παράλληλα. Και τι περιμένουμε? Με Transco Connector Coaxial περιμένουμε με αυτή τη διάταξη να μας δώσουν οι γέφυρες απόλυτα δύο στάσιμα. Επειδή είναι 25 ohm το φορτίο, περιμένουμε να μας δώσουν σε όλο το εύρος δύο στάσιμα, όπου και να πάμε. Εδώ υπάρχουν άλλες γέφυρες, παλιές γνήσιες Diamond 600, 1000 και Tokyo High Power και αρκετές άλλες. Και συνεχίζουμε. Power 100, θα το μειώσουμε, να το πάμε να το μετρήσουμε στα 20. Θα κάνουμε Send, Calibration, εδώ, Full Calibration η γέφυρα λοιπόν, να το, εδώ, και όταν το γυρίσουμε SWR, αυτό μας δείχνει ένα διαράκι, εδώ απάνω. Η κλίμακα είναι στα 200, έτσι. Δεν παίζει ρόλο η κλίμακα καθόλου. Ναι. Ό,τι και αν τις κάνουμε τις κλίμακας, στα στάσιμα. Έτσι παραμένει το ίδιο σε όλες τις. Ναι. Καλυμπράραμε. Full scale. Οπ. Πάω. Και SWR. Ούτε αυτό παίζει ρόλο. Έχουμε δύο στάσιμα αυτή τη στιγμή. Σε αυτή εδώ τη διάταξη. Ωραία. Με 20 W. Τέλος το send. Και πάμε τώρα με ένα dummy load, αυτό εδώ, να μετρήσουμε οι ισχύες. Ας ξεκινήσουμε με 5 W. Τη γέφυρα την έχουμε με άριστα το 20. Forward και πάμε. 5. Με άριστα το 20. 5. 10. Να το. 15. 20. Γυρίζουμε σκάλα. Με άριστα το 200 από εδώ και πέρα. Να τα 20 μας. Με άριστα το 200. 30. 40. 50. Απόλυτα 50. Να το. Με άριστα το 200. Και τα 100 μας. Ωραία. Με άριστα την κλίμακα 200. Power. Forward. Στο dummy load. Να τα 100. Να τα 100. Στη διάταξη αυτή λοιπόν, παράλληλα που βγάζει δύο στάσιμα, ας μετρήσουμε 20 W. Ωραία. Εδώ είμαστε. Full calibrated η γέφυρα. Εδώ. Στάσιμα απόλυτα 2 στην κλίμακα. Έλα. Εδώ είμαστε.
εδώ. Ας μετρήσουμε power reflected. Στα δύο στάσιμα τα reflected πρέπει να είναι τον 20, το 11% των 20 είναι 2,2 W. 2,2 ακριβώς. Power reflected με άριστα το 5 τώρα μετράμε την κάτω κλίμακα. Αφού στέλνουμε 20 και έχουμε δύο στάσιμα, εδώ πέρα τα reflected είναι 2,2. Αν αυξήσουμε στα 30 είναι 3,3 W το γύρισμα. Στα 40 είναι 4,4 το 11% και φαίνεται καθαρά. Με άριστα το 5 power reflected. Επειδή έχουμε δύο στάσιμα και αν αλλάξουμε κλίμακα και πάμε μέχρι τα 100 με δύο στάσιμα, η επιστρεφόμενη ισχύα μας θα είναι 11. Με άριστα το 20 11 W. 10-11 W γύρισμα. Στα 100 πόσο σου κάνει? 11. 11. Λοιπόν, Δηλαδή, μόλις μπήκε η τάιβα, πάλι FM. Σε αυτή τη διάταξη εδώ πρέπει να δείχνει μονίμως 2,5 στάσιμα. 2 και λέω 2,5. Και πάμε. Τίποτα. Βάλουμε 30. με άριστα το 5 τα 30. Τα λέει για 4. Τα 5 τα λέει 4. Και καθόλου επιστροφή. Καθόλου στάσιμα. Τα 10 τα λέει 9. Τα 15 τα λέει 13,5. Τα 20, μα τα στάσιμα. Τα στάσιμα δεν είναι σωστά. Τα στάσιμα έπρεπε να είναι 2, απόλυτα 2. Και αυτό είναι κάτω από 1,5. Να το. Σε αυτή τη διάταξη εδώ πέρα, και αν μειώσουμε και την ισχύ, δεν καταλαβαίνει καθόλου στάσιμα. Κάτω από 10 W υποτίθεται δεν έχει στάσιμα. Δηλαδή να καλυμπράρεις είναι αυτή τώρα, τι είναι? Έχει σφάλμα. Είναι παλτό. Δεν μπορεί δηλαδή να του στέλνουμε 10 W ισχύ, να τα λέει 9, δεν πειράζει, αλλά τα στάσιμα να μην είναι 2. Να μην είναι εδώ απάνω η βελόνα. 10 W, 30 W, 30 W ισχύ. Απάνω σε 25 ohm φορτίο. Αυτό έπρεπε να δείχνει απόλυτα 2 στάσιμα. 30 forward και 3,3 reflected έπρεπε να δείχνει. 3,3 τα reflected να είναι, ώστε τα στάσιμα να είναι εδώ απάνω. Η γέφυρα αυτή έχει σφάλμα. Δεν πάει καθόλου καλά. Έχει θέματα. Αλλάξουμε σκάλα. Έπρεπε να καρφώσεις τα δύο στάσιμα μου, ωραία. Τα 30 W αυτά, μόλις γυρίζει σκάλα, τα δείχνει και λιγότερα. Τα δείχνει 25. Δεν είναι 30, είναι 25. Μάλιστα. Έχει και στα forward και στα στάσιμα. Το crossnil πώς σταματάει? 1,8 που σταματάει? Και να δούμε τι γίνεται και με τις ισχύες. 14 δεν τη βάζουμε VHF. Στο HP. Για να δούμε. Μέχρι στα το 30. Ναι. Τα 5. Τα λέει 4. Τα 10. Τα λέει 8. Τα 15. Τα λέει 12. Τα 20. Τα λέει 18. Τα 25. Τα λέει 23. 25. Τα λέει 25. Και τα 30
τα λέει 28. Ας αλλάξουμε κλίμακα απάνω, τα 300, τα ίδια 28 εδώ 30, μόλις γυρίζεις κλίμακα τα 300, τα λέει 20, τα 30 γίνονται 20 μόλις αλλάζει κλίμακα και εδώ σφάλματα είναι. Και πάμε 50 και τα λέει 40, 60, τα λέει 45, 70, τα λέει 60 σκάρτα, να τα 70, και τα 100 τα λέει 90. Μεγάλα σφάλματα και εδώ. Τα 50 ας πούμε τα λέει 40. Με άριστα το 300. Η γέφυρα δεν πάει καλά.